Γεια σας ομορφιές μου και welcome to my channel again. Είμαι η Μπέλα Μέρη και είμαι πάρα πολύ καλά. Τι σας έχω σήμερα? Όπως βλέπεις και στον τίτλο, θα δεις πως έχω κάνει αυτό εδώ πέρα το μακιγιάζ, το οποίο είναι καθημερινό μακιγιάζ, το οποίο το έχω βολευτεί τον τελευταίο καιρό, από το πρωί αλλά και το απόγευμα. Δηλαδή το συστήνω να το κάνεις και το πρωί αλλά και για απογευματινό μακιγιάζ. Η αλήθεια είναι ότι είναι εύκολο, γιατί θα δεις ότι έχω χρησιμοποιήσει μόνο μία σκιά αλλά πολλά άλλα προϊόντα, όμως όχι γρήγορο, δηλαδή δεν είναι του πεντάλεπτου, να καταλάβεις. Σε αυτό το βίντεο θα δεις και προϊόντα τα οποία τα αγόρασα αυτή τη βδομάδα από το Aromania. Οπότε μην τα πολυλογώ, άμα θέλεις να το δεις θα πέσει το intro, αλλά μέχρι να πέσει το intro εσύ μην ξεχνάς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, να χτυπάς και την τότσε κουδούνα και να με ακολουθείς και στα social media. Πάμε να ξεκινήσουμε! Ξεκινάμε. Λοιπόν, αρχικά έχω να σου πω ότι μόνο έχω πλύνει το πρόσωπό μου με καθαριστικό προσώπου. Όμως, αν τυχόν εσείς τώρα θέλετε να το κάνετε, αν όχι πρωί αλλά μεσημέρι ή απόγευμα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποιο μισελέ νεράκι. Μετά εννοείται θα βάλω λοσιόν. Χθες που πήγα στο σούπερ μάρκετ πήρα μία λοσιόν, η οποία η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα εγώ αυτή εδώ πέρα την μάρκα. Είναι Rose Chantal New, το οποίο έτσι με τράβηξε γιατί έχει μέσα ροδόνερο και μου αρέσει πάρα πολύ το ροδόνερο. Είναι για όλους τους τύπους. Η αλήθεια είναι ότι κοίταξα από πίσω να μην έχει αλκοόλ. Πάμε να το δοκιμάσουμε που λέτε. Θα κάνω ταμποναριστά όλο μου το πρόσωπο. Παίρνω το καθρεφτάκι μου. Η μυρωδιά είναι απίστευτη. Δεν το συζητάω καν. Sorry για τα σπυράκια, αλλά όπως καταλαβαίνετε, ταμποναριστά πάντα. Τέλεια. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση τώρα θα προχωρήσω με σέρουμ. Αυτόν τον καιρό χρησιμοποιώ αυτό το σέρουμ από Elixir Cosmeo, το οποίο έχει μέσα υαλουρονικό οξύ και το συστήνω πιο παραπάνω ηλικίες όσον αφορά τις νεανικές. Το συστήνω δηλαδή με το υαλουρονικό οξύ, ενώ στην νεανική επιδερμίδα μπορώ να σου πω ότι καλύτερο είναι να χρησιμοποιούμε κάποιο ορό. Απλά το σέρουμ, όπως βλέπεις, είναι πιο παχύρευστο. Εν τω μεταξύ το έχω βάλει και στο ψυγείο αυτό τον καιρό, τώρα που έχουν πιάσει ζέστες, αλλά όχι τώρα που βρέχει και έχουν προαγιάσει, αλλά θέλω να σου πω ότι είναι μια απίστευτη δροσιά τώρα αυτή τη στιγμή στο πρόσωπό μου. Λοιπόν, βάζουμε το σέρουμ. Αυτό το συγκεκριμένο δεν μυρίζει, είναι άοσμο. Θα το βάλω και στο λαιμό. Αυτός ο συγκεκριμένος ορός δεν είναι κολλώδης, το έχει απορροφήσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, στη συνέχεια σειρά έχει η κρέμα ματιών. Χρησιμοποιώ αυτό τον καιρό από Laven Rose. Όλα τα προϊόντα θα σας τα έχω κάτω στο description box. Αυτή η κρέμα είναι και για τα μάτια αλλά και για τα χείλη. Οπότε μιλάμε για ένα προϊόν 2-1. Και θα βάλω και στα χείλη μου. Στη συνέχεια είναι η σειρά της ενυδατικής. Αυτό τον καιρό έχω της Bioten, όμως δεν θα βάλω στο ταφ μου γιατί είμαι λιπαρή στο ταφ ως μεικτή επιδερμίδα, αλλά θα βάλω στα υπόλοιπα σημεία. Τώρα θα περάσουμε στην περιοχή των ματιών, γι' αυτό σας έχω φέρει και πιο κοντά. Αυτή τη στιγμή θα φτιάξουμε τα φρύδια. Η αλήθεια είναι ότι εγώ έχω πυκνό φρύδι, οπότε δεν θέλω και πολλά γεμίσματα στα κενά μου, αλλά πάντα είναι ωραίο να φτιάχνουμε τα φρυδάκια μας, οπότε θα τα χτενίσω πρώτα. Και μετά θα πάρω την παλέτα ουσιαστικά της W7, θα πάρω αυτό εδώ πέρα το χρώμα το οποίο είναι το πιο σκούρο, έτσι για να κάνω λίγο εδώ πέρα τις ατέλειές μου. Αυτό το πινελάκι που χρησιμοποιώ για τα φρύδια είναι το K7 από Kryolan. Στο καπάκι, επειδή θέλω να σταθεροποιηθεί το φρύδι μου και να μην πηγαίνουν οι τρίχες από εδώ και από εκεί, θα χρησιμοποιήσω το gel για φρύδια, το οποίο είναι από την Catrice. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό ουσιαστικά είναι και πιο ανοιχτό από το φρύδι μου, αποχρωματίζει και λίγο το φρύδι. Και η αλήθεια είναι ότι μ' αρέσει, γιατί πολύ μαυρίλα έχει πέσει, παιδιά. Αλλά εντάξει.
Στη συνέχεια θα πάρω την παλέτα την οποία την αγόρασα πρόσφατα από Makeup Revolution. Είναι όλα κρεμώδης concealer, τα οποία ουσιαστικά με βοηθάνε για να κάνω τα κοψίματά μου όσον αφορά τις πιο σκούρες αποχρώσεις. Οπότε τώρα αυτή τη στιγμή, αφού έχω φτιάξει και τα φρύδια μου, θα πάρω μία απόχρωση από το κρεμώδης concealer για να αποχρωματίσω το φρύδι μου. Θα διαλέξω ουσιαστικά μία μπεζή απόχρωση με ένα πλάγιο πινελάκι. Και εγώ πρώτη φορά χρησιμοποιώ αυτή τη συγκεκριμένη την παλέτα. Δεν την έχω ξαναχρησιμοποιήσει. Καλή είναι εν μέρη. Θα το δω βέβαια και στη διάρκεια της μέρας αν πάει πουθενά ή γίνει κάτι άλλο. Τι να γίνει δηλαδή. Αλλά λέμε τώρα. Αφού έδωσα το περίγραμμα, τώρα με ένα πιο πλακουτσωτό πινέλο θα έρθω και θα απομοχρωματίσω όλη την επιφάνεια. Και εννοείται και το κινητό μου βλέφαρο. Και αφού αποχρωμάτισα τα μάτια μου, είμαι έτοιμη τώρα να συνεχίσω στο μακιγιάζ μου. Λοιπόν, σε αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο το μακιγιάζ, επειδή είναι καθημερινό, θα σετάρω τα μάτια μου. Εγώ γενικά δεν σετάρω τα μάτια μου με πούδρα όταν έχει να κάνει με έντονες σκιές και βραδινά και color και αυτά, γιατί θέλω να έχει περισσότερη ένταση τα χρώματα. Όμως το συγκεκριμένο, επειδή ουσιαστικά θα παίξουμε μόνο με μία σκιά, θέλω απλά μόνο και μόνο να το σετάρω, απλά γιατί θέλω να μείνει ουσιαστικά το concealer. Θα σετάρω τα μάτια μου με την πολύ αγαπημένη μου Golden Rose, τη διάφανη πούδρα, η Longwear Phoenix Powder. Είναι μία από τις αγαπημένες μου πούδρες, η οποία μου έχει τελειώσει και την έχω ξαναπάρει και την έχω ξαναπάρει. Είναι μία διάφανη, όπως καταλαβαίνετε δεν αφήνει καθόλου χρώμα, το βάζω εδώ στο βαζάκι και θα πάρω λίγο με το σφουγγαράκι μου και θα σετάρω τα μάτια μου. Οπότε για να μην φοβάμαι ότι το κρεμώδης κονσίλερ θα φύγει. Αφού έχω σετάρει τα μάτια, θα πάρω την παλέτα από Jaclyn Hill, τη Volume 1, και θα διαλέξω αυτό εδώ πέρα, αυτήν εδώ πέρα, την απόχρωση, την Pookie, μακάρι να το λέω σωστά, και θα πάρω ένα blending πινέλο και θα αρχίσω να φτιάχνω και να χτίζω την σκιά μου. Το τεινάζουμε πάντα. Δεν θα κάνουμε γωνία, θα μείνω μόνο στη ρίζα και δεν θα το ανεβάσω και πολύ. Λοιπόν, αυτό το συγκεκριμένο το πινέλο είναι από W7 που το είχε μέσα στην Delicious, δύο φορές το είχα πάρει, στην Delicious και στην Blazing. Η On The Rocks νομίζω ότι δεν είχε αυτό, το έχω καρά ευχαριστητική, είναι ένα τέλειο blending πινελάκι. Λοιπόν, στο θέμα μας τώρα, έχω βάλει εδώ πέρα τη σκιίτσα και σιγά σιγά την πάω και την ανεβάζω, όχι πάρα πολύ. Αφήνω ουσιαστικά εδώ πέρα το χρώμα και το άλλο το πασάρω σε φάση και κίνηση ή άλλο καθαριστήρα, μία μπρος και μία πίσω, αλλά και κυκλικές κινήσεις. Σταμάτα να τεινάζεσαι. Το χέρι μου το έχω εδώ πίσω, δεν βάζω τόσο πάρα πολύ δύναμη, οπότε θέλω εγώ να χειρίζομαι τη σκιά, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, αφού τελείωσα με τη σκιά, βασικά αυτή μόνο τη σκιά θα χρησιμοποιήσω. Γι' αυτό σας είπα ότι ναι μεν είναι πανεύκολο, αλλά με όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι γρήγορο, όπως καταλαβαίνεις. Αλλά γενικά εδώ είμαστε, δεν θέλουμε πάρα πολλά. Λοιπόν, θα συνεχίσω κατευθείαν μόνο με την πρώτη στρώση αρχικά, μέχρι να συνεχίσω και το υπόλοιπο πρόσωπο, θα βάλουμε και δεύτερη στρώση. Λοιπόν, πήρα αυτήν εδώ πέρα την μάσκαρα, είναι από Catrice All Around Mascara Ultra Black. Αυτή η συγκεκριμένη δεν είναι η αδιάβροχη. Λοιπόν, εγώ την έβαλα όταν την πήρα κατευθείαν και είδα διαφορά στο μάτι μου, το ένα μετά. Φανταστική. Λοιπόν, υπόσχεται Ultra Volume Length and Car και καμπυλότητα αλλά και μήκος.
Δεν ξέρω αν το βλέπεις, αλλά με μία μόνο εφαρμογή σου κάνει τη βλεφαρίδα κάγκελο. Μη σου πω και τέντα. Να τα λέμε κι αυτά. Εγώ αυτή τη συγκεκριμένη τη μάσκαρα την είδα από την Κλέρι. Λοιπόν, έβαλα μόνο μία πρώτη στρώση, φιλενάδα, και έχει γίνει αυτό εδώ πέρα το αποτέλεσμα. Και θα συνεχίσουμε. Εν τω μεταξύ, ξέχασα να σου πω ότι την ίδια σκιά που έβαλα εδώ στην εξωτερική γωνία και λίγο στο εσωτερική, την έχω βάλει και από κάτω. Πρώτα απ' όλα, θα ξεκινήσω με ένα primer το οποίο είναι matte. Και αυτό θα το βάλω στο ταφ μου μόνο. Δεν έχω βάλει ούτε ενυδατική, αλλά τίποτα. Εδώ στο ταφ έχουμε το αιώνιο πρόβλημα. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε, επειδή είμαι μεικτή επιδερμίδα, όλα τα κάνω τοπικά. Αυτό το συγκεκριμένο το primer matte είναι σιλικονούχο, τα γνωστά σιλικονούχο της W7. Μπορώ να σου πω, είναι τα μόνα τα οποία μου κλείνουν 100% τους πόρους μου. Βάζω και εδώ. Και βάζω και στα πηγούνι που γίνεται ένας χαμός, ο χαμός του χαμού. Λοιπόν, στο υπόλοιπο πρόσωπο, επειδή θέλω την ενυδάτωση, θα πάρω από MUA το Primer Spray, το οποίο είναι το ενυδατικό. Να πάρουμε την ενυδάτωση. Περιμένουμε να στεγνώσει. Και είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε για το make-up μας. Πριν περάσω τώρα στο make-up μου και να περιποιηθώ και το υπόλοιπο πρόσωπο, έχω πάρει ένα μορομάντιλο και θα καθαρίσω από κάτω αν έχει πέσει κάτι. Αν και αυτή η συγκεκριμένη η παλέτα από Jaclyn Kim δεν μου κάνει καθόλου flouch. Οπότε έχω καθαρίσει και θα συνεχίσω με τον αποχρωματισμό, το καλυπτικό, να το πω και έτσι, για να αποχρωματίσω τους μαύρους κύκλους μου. Από την ίδια παλέτα που είχα κάνει αποχρωματισμό το πάνω και το κινητό μου βλέφαρο, το πάνω μέρος του ματιού, θα πάρω που λέτε, θα συνδυάσω, θα κάνω ένα μίξ πορτοκαλί και λίγο κίτρινο από τα κρεμώδης κονσίλερ, μπας και φύγει ο μαύρος ο κύκλος. Λοιπόν, αρχικά μπορώ να σου πω ότι έχω πετύχει πάρα πολύ το χρώμα του πορτοκαλί. Ο μαύρος κύκλος αρχίζει και μου τη σπάει τα μάλα, μπορώ να σου πω, αλλά κάτι σκέφτομαι, κορίτσια, να κάνω BB Glow μέσω θεραπεία. Θα το δούμε όμως, είναι και στο πρόγραμμα, γιατί δεν γίνεται. Εντάξει, τώρα μεταξύ μας, ό,τι και κρέμα να πάρεις για τους μαύρους κύκλους δεν σου βγάζει τους μαύρους κύκλους, απλά μειώνονται οι μαύροι κύκλοι. Στη δικιά μου περίπτωση δεν παίζει καθόλου αυτό το πράγμα. Μόνο ξεκούραστο βλέμμα, όποια κρέμα και να πάρω. Οπότε αυτό που έχει μείνει είναι να πάω να κάνω κι εγώ την BB Glow μου και τέλος. Λοιπόν, και αφού έβαλα την πιο πορτοκαλί, ουσιαστικά δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται, δεν πορτοκαλίζει, αλλά εδώ πέρα είναι τελείως μπέζ πορτοκαλί, θα συνεχίσω λίγο με μια έτσι πιο κίτρινη, γιατί δεν γίνεται η κατάσταση, πρέπει να τον εξοδετερώσουμε τον μαύρο τον κύκλο, το χλεχλέ. Οπότε μια άλλα. Θα πάρω το σφουγγαράκι, το Beauty Blender, που έχω πάρα πολύ προσεκτικά εδώ πέρα στην περιοχή, γιατί έχω βάλει τη σκίτσα μου. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε πάρα πολύ καλά και ήρθε η στιγμή να βάλουμε το make-up μας. Και έχω πάρει και αυτό το make-up, το οποίο είναι από Greedzy, είναι το 03 Beige, το οποίο υπόσχεται ότι δεν πάει πουθενά, δεν μετακινείται, no transfer, long lasting foundation. Δεν μετακινείται και δεν οξυδώνεται. Σε αυτό το σημείο έχω να σου πω ότι με την αγορά μου πήρα και αυτό εδώ πέρα το πινελάκι, το οποίο είναι για το make-up. Είναι το λεγόμενο καμπούκι, το οποίο είναι ανωδικό και πλάγιο, ώστε να σε βοηθάει. Λοιπόν, πάμε να δούμε και το make-up, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Θα το δοκιμάσουμε εδώ μαζί. Βάζουμε λίγο στο χέρι μας για να πάρει και τη θερμοκρασία. Για να δούμε. Είναι matte να προσθέσω. Και πάμε να δούμε τι εστί Greedzy.
Αρχικά το πινέλο είναι όλα τα λεφτά, οι τριχίστες είναι φανταστικές. Α, το πινέλο είναι από Real Technique. Θα βάλω και Beauty Blender, αλλά παιδιά, άλλη φάση ρε φίλε, άλλη φάση. Λοιπόν. Λοιπόν, εννοείται ότι θα μείνω σε αυτήν εδώ πέρα την ποσότητα, θα βάλω κι άλλο. Μέχρι στιγμής έχω να σου πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Το κακό αυτό που γίνεται τώρα που πας να πάρεις κάποιο make-up και δεν έχει τέστερ και παίζεις τυφλούμενα τέλος πάντων, δεν είναι και ό,τι καλύτερο φιλενάδα. Μπορεί να δούμε και στη μύτη που βάλαμε τότε. Α, τέλεια. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Παμπίου. Θα να βάλουμε και στο λαιμό μας. Αυτές οι παρνάδες τώρα μου βγήκανε, παιδιά, και δεν μπορώ. Η BB Glow πιστεύω ότι θα κάνει θαύματα, γιατί θα πάθω εγκεφαλικό. Αφού έχω τελειώσει με το make-up, μπορώ να σου πω ότι καταευχαριστήθηκα αυτό το make-up για καθημερινό. Είναι πάρα πολύ καλό, δεν κολλάει καθόλου, έχει matte αποτέλεσμα, μου έχει κάτσει πάρα πολύ καλά. Μακάρι να υπάρχει και διάρκεια, γιατί στην κάλυψη είμαστε μία χαρά. Και άλεξα, από το Makeup Revolution έχω βάλει εδώ πέρα το concealer μου, το κρεμώδης, οπότε θα το βάλω και κάτω από τα μάτια τώρα, αφού βάλαμε το make-up μας. Βάλω και εδώ λίγα και εδώ. Τη φάση αφού έχω τελειώσει με το concealer σετάρω και στις περιοχές που δεν θέλω να γυαλίζω με τίποτα. Θα συνεχίσω με τα κρεμώδη στα προϊόντα μου. Θα πάρω έτσι ένα πλάγιο με τοπικό. Έλα φίλε, δεν το βρίσκω. Να το. Θα πάρω αυτό εδώ πέρα το πινελάκι το οποίο με υπερκαλύπτει για τα κοψίματάκια μου. Θα πάρω από την κλασική πλέον την παλέτα Makeup Revolution. Θα αρχίσω να κάνω τα κοψίματάκια μου. Παίρνω ένα για να τα ομοιογενειποιήσω. Α, παιδιά, στην κάμερα λες και μου έχεις ξεσκίσει το μάγουλο, τόσο καλά. Λοιπόν, κάνουμε μια μίξη να τα κάνουμε καλά όλα μαζί. Θυμάστε, ξέρετε τι μου θυμίζει αυτό, θυμάστε εσείς οι παλιές που βλέπατε Lady Gaga ένα βίντεο κλιπ που είχε βάλει κάτι κάτι σαν κόκαλα που ήτανε. Λοιπόν, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η παλετίτσα. Τελείωσα το contouring μου, το κρεμώδης. Θα συνεχίσω να θερμαίνω το πρόσωπό μου με bronzer και ρουζάκι. Είναι από Golden Rose αυτό εδώ πέρα το bronzer, το οποίο είναι Terracotta Stardust 106. Εντάξει, εγγύηση. Πάρα πολύ ωραίο bronzer. Το βάζω ακριβώς πάνω από το κρεμώδες μου, το contouring. Έτσι παίζω, για να μην το βαρύνω και πάρα πολύ. Θα μπορούσα να βάλω και πουδρένιο contouring, but επειδή μου αρέσουν πάρα πολύ τα bronzer, τα αγαπάω τα bronzer. Για τη μύτη θα πάρω ένα ειδικό πινελάκι, μην το παρακάνω. Όχι, θα το βάλω με το χέρι μου, ρε, δεν βαριέσαι. Σιγά. Ωραίο είναι. Τώρα πάμε στο ρουζάκι, θα χρησιμοποιήσω από MUA το Blast Matte Blast Rose Tea, ένα πολύ αγαπημένο θα έλεγα. Εδώ στα μιλαράκια μας. Τελευταίο προϊόν που δρένιο, θα βάλω highlighter εννοείται, θα διαλέξω από την παλέτα της MUA την Glow and Kit, η συγκεκριμένη είναι Golden Delights, εντάξει, θεϊκό. Θα διαλέξω λίγο την πιο ανοιχτή απόχρωση, για να βάλω εδώ πέρα στα μαγουλάκια μου. Χαμούλης. Αυτό που ακούγεται είναι η Princess, της έχω πει να είναι κυρία σε κάθε βίντεο, αλλά τώρα τελευταία δεν ξέρω τι γίνεται, μάλλον άστο να πάνε. Λοιπόν, θα βάλω και εδώ λίγο, όχι λάθος, πινελάκι διάλεξες μόρι.
Λοιπόν, θα βάλω και στο μετωπάκι μου. Έτσι, για να γυαλίζω. Λοιπόν, θα βάλω εδώ λίγο, οπότε να βάλω με το χεράκι. Θα βάλω και στη μυτούλα μου. Εδώ και εδώ λίγο. Και έτοιμη. Τελευταία πινελιά, θα ξαναβάλω τώρα, ήρθε η σειρά να βάλω και δεύτερη και τρίτη στρώση από την μάσκαρά μου από Catrice All Around. Τώρα όμως θα βάλω και από κάτω φιλενάδα. Και σαν τελευταία πινελιά, εννοείται ότι θα βγάλω κραγιόν, έχω διαλέξει ένα nude από MUA, το Hair Felt. Μπορεί να είναι μάτα, αλλά είναι ένα ενυδατικό, το οποίο δεν ξέρω πώς γίνεται όλη αυτή η φόρμουλα να είναι τόσο τέλεια. Παιδιά, και μυρίζει απίστευτα. Αχ, παιδιά μου, μυρίζει και καφές. Δεν ξέρω. Αλλά είναι τόσο τέλειο. Και από πάνω, επειδή μας αρέσουν και οι λάμψεις και τα lip gloss αυτόν τον καιρό, θα διαλέξω να βάλω, έχω διαλέξει να βάλω από NYX, από την σειρά Lingerie Glitter Palette. Είναι το Clear, ένα καθαρό lip gloss, γιατί δεν θέλω να αλλοιώσω. Έχει και τις περλίτσες αυτό μέσα, είναι πανικός. Ήτανε, κορίτσια μου, το μακιάζ. Είναι πανεύκολο όπως είδες, γιατί χρησιμοποίησαμε μόνο μία σκιά, αλλά όχι γρήγορο, γιατί έβαλα πάρα πολλά προϊόντα και έκανα τη σωστή προετοιμασία, την ενυδάτωση, αλλά αυτά που έπρεπε να κάνω, έστω και αν είναι καθημερινό μακιάζ. Οπότε, αν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή, subscribe στο κανάλι μου και να με ακολουθείτε στα social media. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε super duper, φιλάκια πολλά!